γεια σου, Κώστα. Καλά είσαι. Καλά ρε. Έχουμε. Γεια σου. Καλά, Αλέξανδρε, εσύ. Τι είναι εδώ μέσα? Καρμέξανε. Κάτσε να δεις τώρα να τα βγάλουμε έξω. Να τα δούμε παρουσία. Τώρα θα βάλω κάτι. Τώρα δέχομαι και αυτόματα αυτό να δεν πέσει και τροφή. Από μπροστά μέχρι εδώ έχουμε αυτό με την πατάτα που πήρε. Έχουμε και αυτό με τροφή να τα ρωτήσω πατάτα στο κουμπί όλα μαζί με το ίδιο. Μέχρι τροφή πόσα γραμμάρια θες. Θέλει 10-20 του βάει και τώρα θα πάω να τα φέρω μέσα εδώ να τα αρμέξω. Το ρυθμίζεις. Ναι, όχι μέσα. Είναι μόνο και 24. Θα φέρω μόνο τη δημάρχηση. Πάμε να τις φέρουμε.
Στα επόμενα τώρα. Τώρα είναι έτοιμα, από εδώ πάμε να τα ρίξουμε μέσα στο τρεφή και θα τα αποκτήσουμε αυτά να πάρει το πέρα και να ξαναγίνει. Γιατί ας πει δεν είναι γάλα, να μην τα καποπάρουμε, γιατί τώρα θα μαθάμε να μπαίνει μέσα εδώ. Θα συνεχίσει πρώτα να έρθουν για πέρα τρώνε και μετά πάλι θα αρχίσουν να τα κάνουν. Είπες Παναγιώτη? Ναι. Και να πέφτει το παιδί, να λιρώνει να κάνει. Αλλά κανονικά να το βάλουμε να αρκεί, έχουμε να το βάλουμε να μπροστά να μεύσουμε μια φορά. Ξεκούμπωσε δυο, ξεκουμπώνουμε δυο, ας το δείξουμε ένα άσο. Θα βάζουμε εδώ να είναι εδώ στη θέση εδώ πέρα. Θα είναι όλο στη θέση, ας πούμε, εδώ πέρα, έτσι. Ναι. Και μετά από εδώ, ας πούμε, αυτό ρουφάει μόνος. Και έρθει ό,τι κάνει φυντούσα μόνος. Το ρουφάει μέσα στο βυζί εδώ πέρα. Και σταματάει μόνο, δεν χρειάζεται να το πιάνει. Έχει παλμούς, είναι με αέρα, δηλαδή είναι με σύστημα. Και άμα τελειώσει, άγει. Έτσι, εδώ τα αφήνεις πάλι πάνω, ώσπου όταν τελειώσει, άρουμε, εκεί κάτω το βάζεις για πλήσιμο. Μετά το βάζεις και κάτι έχει αυτό, το πλήσιμο, πατάς το κουμπί και πλένεται μόνο. Το γάλα όλο το ξυπλένει. Εκεί είναι έτοιμο. Είσαι ευχαριστημένος με τις καινούργιες εγκαταστάσεις? Ευχαριστημένοι είμαστε, ναι. Έχει δει κάποια ξεκούραση, Ναι, πολύ ωραία. Από πριν μεγάλη διαφορά. Βλέπεις εδώ μέσα τώρα είναι με το φωτισμό και αυτό σαν να είναι άνοιξη. Και η θερμοκρασία καλή και αερίζεται πολύ εύκολα. Αυτά. Πώς τη βλέπετε τη νέα εγκατάσταση? Έχει εξυπηρέτηση, έχει άνεση, ευκολία, υγεία? Πολύ καλύτερα. Πολύ καλύτερα είναι τώρα έτσι. Από πριν. Από πριν.
πιο εύκολα, πιο τέτοια. Δεν, τα ζώα είναι μέσα, οι τροφές είναι μέσα, νερό υπάρχει πάντα. Εδώ θα αρμέγονται και ένα άτομο μπορεί να τα αρμέξει, ενώ πρώτα θέλαμε 4 άτομα. Γλιτώνουμε εργατικά χέρια. Θα δείξει. Και οι δοκιμές θα μας πείσουν πιο καλά. Πόσο κόστησε η εγκατάσταση? 225.000 ευρώ. Είναι επιδοτούμενο από το κράτος το 50%. Το 50? Το 50 είναι από το κράτος. Το υπόλοιπο 50 είναι δικιά μου συμμετοχή. Βάλατε κι εσείς 112.500. 112.000. Όλα όμως, με τα πετράμια, τα αρμεκτήρια, όλα τα πάντα. Γενικά όλα τα Όλα. έξω. Με το κλειδί στο χέρι. Μάλιστα. Πάντως έχει άνεση. Έχει άνεση, είναι καθαρό, είναι μεγάλο, είναι γρήγορο. Τα ζώα πιο υγιή εδώ μέσα. Ρεύμα βλέπω, όλα εντάξει. Ρεύμα τα πάμε. Εξαεριστήρας εκεί. Τώρα έχουμε μια εβδομάδα που μας έφερε το ρεύμα. 10 μέρες. Με 10 μέρες και τα ξάπη και εμείς να μάθουμε τα πρόβατα κατευθείαν να μπαίνουμε μέσα στο ορμηκτήριο, να μην περνάει ο καιρός. Νερό από πού προμηθεύεστε? Τώρα αυτόν τον καιρό δεν έρχεται από το δίκτυο που έχουμε και κουβαλάμε εμείς. Έχουμε μια δεξαμενή 15 τόνους, μας τελείωσε τώρα και 15 τόνοι από 2 μέρες, άρχισαμε να κουβαλάμε. Ο Δήμος δεν δίνει πολύ βάση στην κτηνοτροφία. Δεν δίνει καμιά σημασία. Δεν δίνει πολύ σημασία. Αν είναι για εκδηλώσεις, χορούς. Είναι πρώτη. Πρώτη, στον αγρότη και τον κτηνοτρόφο πέρα βρέχει. Βλέπει τώρα εδώ 10 μέρες δεν έχει νερό, οι άλλοι όλοι οι κτηνοτρόφοι κουβαλούσαν, εμείς βολεύομάσταν 10 μέρες τώρα. Τώρα αρχίσαμε να κουβαλάμε κι εμείς. Δεν πήγατε στο Δήμαρχο? Βρήκαμε τον αντιδήμαρχο. Κάτι είπαμε, τη Δημαρχία είπαμε και πέρα, το κάναμε, έχει άλλη ζημιά, θα το κάνουμε. Πάντως είναι θα. Όλο θα και θα. Άρα μπράβο. Παραμυθάδες και αυτοί. Ξυπνάμε πρωί, παγωμένοι δρόμοι, παγωμένα τα νερά, πάμε να γεμίσουμε τα βιτία με το νερό πρωί. Και δεν φτάνει μια φορά, θέλουμε και 2 και 3 τη μέρα. Τι να κάνουμε. Και εκεί αργάμε πολύ να γεμίσουμε νερό. Ο Δήμος